Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Η ώρα των Πολυτέχνων φέρνω στον κατήφορο, είναι και πάλι απόψε μαζί σας. Την Τρίτη που μας έρχεται είναι η εορτή της 25ης Μαρτίου του 1821. Και φυσικά η εκπομπή θα είναι αφιερωμένη στο 1821, στο θαύμα εκείνο που, όπως έλεγε ο εθνικός μας ποιητής ο Αριστοτέλης Βαλαωρίτης, είχαν ξυπνήσει ανέλπιστα οι νεκρωμένοι δούλοι. Καλεσμένος στην εκπομπή μας απόψε είναι ένας νεαρός δικηγόρος. Είχαμε την τιμή να τον φιλοξενήσουμε κι άλλη φορά στην εκπομπή μας, ο κύριος Δημήτρης Μαριόλης, νεαρός δικηγόρος, ο οποίος ανήκει στη γενιά εκείνων των νέων οι οποίοι προσπαθούν να διατηρήσουν ζωντανή την ιστορία στη μνήμη του έθνους. Είναι μέλος της εταιρείας των Λακωνικών Σπουδών και θα αναφερθούμε στη συμβολή των Μανιατών στην Επανάσταση του 1821. Πριν όμως εισέλθουμε στη συζήτησή μας με τον κύριο Μαριόλη, θα ήθελα για τους φίλους τηλεθεατές πολυτέχνους να σχολιάσω τη γνωστή απόφαση που ήδη γνωρίζουν, που εξέδωσε το Συμβούλιο της Επικρατείας και με την οποία έκρινε το Συμβούλιο Επικρατείας ότι οι διατάξεις του νόμου του 2011 επί της Υπουργείας Διαμαντοπούλου, που καθιέρωναν ειδικές κατηγορίες, μεταξύ των οποίων και η πολύτεχνη, τρίτεχνη κλπ, για την εισαγωγή των παιδιών στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα ΑΕΗ και ΤΕΗ. Μέχρι το 2011 οι πολύτεχνοι και τα παιδιά τους είχαν το δικαίωμα, όταν πετύχουν σε κάποια σχολή ΑΕΗ ή ΤΕΗ, να μεταγραφούν τα παιδιά τους στην αντίστοιχη σχολή που ήταν πλησιέστερα στον τόπο της κατοικίας των γονέων τους ή εκεί που φοιτούσε ο αδελφός τους ή η αδελφή τους κατά τα 2 πρώτα χρόνια των σπουδών τους. Αυτό ίσχυε μέχρι και το 2011. Αυτό το καθεστώς των πολυτέχνων ήταν από το 1979. Ποτέ δεν είχε δημιουργηθεί θέμα. Η τότε υπουργός, για να πλήξει τους πολυτέχνους, καθιέρωσε ότι θα εισάγονται με τη γενική σειρά, αυτοί οι οποίοι καθορίζονται με υπουργική απόφαση για κάθε σχολή πόσοι θα είναι εισακτέοι, και από εκεί και πέρα θα έχει και ένα 20% για ειδικές κατηγορίες, μεταξύ των οποίων και οι πολύτεχνοι, οι οποίοι είχαν περίπου ένα 6, 7 ή 8% αναλόγως με την κάθε σχολή. Για αυτές τις θέσεις, και έχει σημασία αυτό που το λέω φίλοι τηλεθεατές, δεν μπορούσε κανείς άλλος να τις πάρει εάν έμειναν κενές. Δηλαδή, εάν στη φιλοσοφική, στην ειδική κατηγορία υπήρχαν 5 θέσεις για τους πολυτέχνους ή 10, εάν δεν εμφανίζεται κανένας πολυτέχνος, δεν θα τις έπαιρνε κανείς τις θέσεις αυτές, θα έμειναν κενές. Τελείωσε. Αυτό έλεγε ο νόμος. Το Συμβούλιο Επικρατείας για δεκαετίες ολόκληρες, 40 χρόνια, τι μας έλεγε? Ότι οι διατάξεις που αφορούν τους πολυτέχνους δεν αντίκειται στο άρθρο 4 του Συντάγματος περισσότερος ή άλλες διατάξεις, και η αιτιολογία ήταν ότι εξυπηρετούν αυτές οι διατάξεις την ενθάρρυνση των γεννήσεων, εξυπηρετούν υπέρτερο δημόσιο σκοπό και υπέρτερο δημόσιο συμφέρον λόγω του εφιαλτικού προβλήματος της υπογεννητικότητας και του δημογραφικού που μαστίζει τη χώρα μας. Γι' αυτό εθεσπίζονται οι διατάξεις υπέρ των πολυτέχνων. Δεν εθεσπίζονται για να ευνοήσουν κάποια κατηγορία πολιτών. Και ακριβώς έκαναν επί 40 τόσα χρόνια ότι αυτές οι διατάξεις δεν είναι αντίθετες με το Σύνταγμα. Αντιθέτως, ήταν σύμφωνες με τη διάταξη του άρθρου 21 παράγραφος 2 του Συντάγματος, που λέει ότι οι πολύτεχνες οικογένειες δικαιούνται της ειδικής φροντίδας του κράτους. Ακούστε λοιπόν τι έγραψε για αυτή την απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας ο διακεκριμένος και επίτιμος πρόεδρος του Αρείου Πάγου, ο κύριος Βασίλειος Κόκκινος, σε άρθρο του στις 15 Μαρτίου στην εφημερίδα Αξία, με τίτλο «Ζητείτε εθνικό σθένος». Και αξίζει να το μνημονεύσουμε και θα πω 2 κουβέντες στη συνέχεια. Ο Αϊνστάιν είπε πως τα κοινωνικά προβλήματα δεν αναβάλλονται δια το μέλλον, γιατί το μέλλον έρχεται χωρίς να το αντιληφθούμε. Η υπογεννητικότητα των Ελλήνων δημιουργεί μοιραίως πρόβλημα διατηρήσεως της ελληνικής φυλής. Για να διατηρηθεί ένας λαός πρέπει να γεννώνται από κάθε μητέρα τουλάχιστον 2 παιδιά και από 1/3 ουσιαστικά θα σας πω
στις 10 που να έχει και το τρίτο παιδί απλώς για την ανανέωση των γενεών. Στην Ελλάδα δεν γεννάται ούτε ένα από κάθε μητέρα κατά μέσον όρο. Ήδη η Ελλάδα είναι χώρα γερόντων. Στην Κωνσταντινούπολη, σε όλες τις γειτονικές χώρες των Βαλκανίων, οι δρόμοι σφίζουν από νέους. Στην Ελλάδα, η πλειονότητα των κυκλοφορούντων πολιτών αποτελείται από γέροντες. Η πολιτεία όχι μόνο δεν ενθαρρύνει τις γεννήσεις προς απόκτηση παιδιών, αλλά αντιθέτως τις αποθαρρύνει με το να καθιερώνει φορολογικό τεκμήριο εισοδήματος τη γεννητικότητα. Κατά το Σύνταγμα, άρθρο 21, παράγραφος 1, η οικογένεια ως θεμέλιος συντηρήσεως και προαγωγής του έθνους τελεί υπό την προστασία του κράτους. Οι δε πολίτεκνες οικογένειες έχουν δικαίωμα ειδικής φροντίδας από το κράτος, άρθρο 21, παράγραφος 2. Αλλά πώς είναι δυνατόν να υπάρξει συντήρηση και προαγωγή του έθνους αν δεν αντιμετωπίζονται στοιχειοδός η υπογεννητικότητα, δια της οποίας η ελληνική φυλή φθήνει, συρρυκνούνται και βαίνει προς εξαφάνιση. Οι προνομιακές διατάξεις για την εισαγωγή παιδιών πολυτέκνων στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα αποτελούσαν μια στοιχειώδη μέριμνα της πολιτείας για την πολύτεκνη οικογένεια. Μια τρίτεκνη οικογένεια, για παράδειγμα, με ένα παιδί στο Πανεπιστήμιο της Θράκης, άλλο στο Πανεπιστήμιο Ενίων και τρίτο στην Αθήνα, θα έπρεπε να αντιμετωπίσει τα έξοδα 3 νοικοκυριών για να σπουδάσουν τα παιδιά τους. Το δικαίωμα των 2 αδελφών για να εγγραφούν στο Πανεπιστήμιο όπου εισήχθη το τρίτο και κατοικεί η οικογένειά τους είναι εύλογο και δίκαιο. Τη λογική λύση αυτή καταργεί το Συμβούλιο Επικρατείας με πρόσφατη απόφαση της Ολομέλειας, με την οποία κρίθηκαν αντισυνταγματικοί νόμοι που προβλέπουν ότι τα παιδιά των πολυτέκνων οικογενειών εισάγονται στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα κατά παρέκκληση του Γενικού Συστήματος Εισαγωγής και καταλαμβάνουν θέσεις οι οποίοι περιορίζονται αποκλειστικά και μόνο για υποψηφίους που έχουν την ιδιότητα του μέλους της πολυτέκνης οικογένειας. Οι σύμβουλοι επικρατείας κατά πλειοψηφία έκριναν ότι τα προνόμια αυτά υπέρ των πολυτέκνων οικογενειών είναι ευθέως αντίθετα στις συνταγματικές αρχές της ισότητας και αξιοκρατίας. Φαίνεται πως οι δικαστές του Συμβουλίου της Επικρατείας που εξέδωσαν την άνω απόφαση ζουν σε άλλο πλανήτη. Γιατί διαφορετικά θα εγνώριζαν ότι τα αποτελέσματα των εισαγωγικών εξετάσεων στα ΙΕ επηρεάζονται κυρίως από την προετοιμασία των υποψηφίων διαρρής των φροντιστών που διδάσκουν αυτούς αντί υψηλωτάτου ορομιστείου. Τέτοια προετοιμασία δεν είναι δυνατόν να έχουν τα παιδιά των πολυτέκνων στερούμενα κατά κανόνα του ατομικού φροντιστηρίου και παρακολουθούντα ομαδικά φροντιστήρια. Ποια ισότητα επομένως προστατεύει το ΣΤΕ, το Συμβούλιο της Επικρατείας, όταν τα παιδιά των πλουσίων έχουν την προσήκουσα προετοιμασία και καταλαμβάνουν τις θέσεις των αρίστων αποφύτων των δημοσίων σχολείων και δεν έχουν τύχη εξαιρετικής φροντιστηριακής προπαίδειας. Αυτά λέει ο επίτιμος πρόεδρος του Αριουπάγου, ο κ. Βασίλειος Κόκκινος. Βέβαια, ο κ. πρόεδρος δεν είχε υπόψη του κάτι άλλο. Ότι η απόφαση αυτή του Συμβουλίου της Επικρατείας, η 987 του 2014, ήταν, φίλοι τηλεθεατές, καθαρά απόφαση σκοπιμότητος. Η αιτούσα σε αυτήν την απόφαση ήταν μοναχοπέδι Συμβούλου της Επικρατείας. Το επαναλαμβάνω, η προσφεύγουσα που έκανε την προσφυγή στο Συμβούλιο Επικρατείας ήταν μοναχοπέδι Συμβούλου της Επικρατείας, συναδέλφου τους δηλαδή. Και είναι ηθικώς εκτεθειμένοι οι κύριοι της πλειοψηφίας. Γιατί θα πω και κάτι άλλο. Ο νόμος, όπως σας είπα προηγουμένως, τι έλεγε? Ότι αυτές τις θέσεις για να μείνουν κενές δεν καταλαμβάνονται από κανέναν. Τώρα τι θα έρθει το Υπουργείο Παιδείας που αναπέμπει την υπόθεση το Συμβούλιο Επικρατείας για να κρίνει, λέει, εάν δεν υπήρχαν ειδικές κατηγορίες, εάν θα υπήρχε ειδικός αριθμός επιπλέον θέσεων με τη γενική σειρά. Δηλαδή καλούν τώρα το Υπουργείο να γίνει συνερχός σε αυτή την απαράδεκτη απόφαση την οποία εξέδωσαν. Αν ήταν κανένας άλλος ετών, το Συμβούλιο Επικρατείας θα έλεγε ότι δεν έχει ένομο συμφέρον, όπως το είπε μια ισχυρή μειοψηφία συμβούλων της Επικρατείας, ότι κι αν ακόμα λέει κρυθούν αντισυνταγματικές διατάξεις, δεν δικαιούται να καταλάβει θέση παιδί πολίτικης οικογένειας η αιτούσα και επομένως δεν έχει ένομο συμφέρον περαιτέρω για να κάνει αυτή την αίτηση. Η πλειοψηφία όμως έκανε κατά αυτόν τον τρόπο και είναι ηθικώς εκτεθειμένη. Είναι απαράδεκτη εντελώς αυτή η απόφαση. Και όταν λέμε περί δεξιοτήτων, λέει, και ακαδημαϊκών κριτήριων γράφει η απόφαση, τι μας εννοεί? Δηλαδή τι σημαίνει? Ότι όποιος πάρει 5-20 μόρια
παραπάνω από κάποιον άλλον ότι αυτός είναι ο αξιότερος και ο ικανότερος, όταν είναι γνωστό ότι η εισαγωγή στις πανελλήνιες εξετάσεις είναι κατά βάση σε πολλά μαθήματα θέμα αποστήθησης και παπαγαλίας. Δηλαδή αυτός που μπορεί να αποστηθίζει είναι ο ικανότερος από έναν που δεν μπορεί να αποστηθήσει. Και ακόμη να σας πω κάτι άλλο, φίλοι τηλεθεατές. Ο διάσημος καθηγητής της νομικής σχολής, ο Μπαλής, το πτυχίο του από το Πανεπιστήμιο το πήρε με 5. Το πήρε με 5. Δηλαδή αυτός, αν τον έκριναν οι κύριοι του Συμβουλίου της Επικρατείας, τι θα μας έλεγαν? Ότι είναι ο άχρηστος. Και ο άλλος που πήρε 6, 7, 8, 9 και 10 ακόμα, ότι είναι ο ικανότερος και δεν συμμαζεύεται. Και όμως αυτός έγινε ο διάσημος καθηγητής και οι άλλοι με το 6, με τα 7, με τα 8 και με τα 9 και τα 10 δεν τους ξέρει κανένας. Να καλωσορίσω όμως το φίλο μας τον κύριο Μαριόλη, και όπως σας είπα, νεαρός δικηγόρος στην εταιρεία των Λακωνικών Σπουδών. Σας ευχαριστώ για τη νέα πρόσκληση. Η εταιρεία ασχολείται κυρίως, κύριε Μαριόλη, με το ότι έχει προσφέρει η Μάνη. Βεβαίως, με τη Λακωνία πρωτίστως και με τη Μάνη βέβαια σε μεγάλο βαθμό. Εκεί τι έγινε το 21, θα μας πείτε τι έγινε με τους Μανιάτες το 21, πώς ήταν η διαμόρφωση των οικογενειών τότε, διότι όπως ξέρετε και εσείς, ακόμη υπήρχαν οι Κολοκοτρονέοι, Μαυρομιχάλιδες, Δελιγιανέοι, δηλαδή οικογένειες με πλήθος παιδιών και ανθρώπων που τις απέτυχαν και όχι όπως έχουμε καταδείξει σήμερα να μην έχουμε ούτε ένα παιδί κάθε οικογένεια. Με αφορμή αυτό που αναφέρατε μόλις, είχα φέρει κάποιο έγγραφο εδώ για να το παραθέσουμε στο τέλος της σημερινής παρουσίασης. Αφορά τον Ηλία Σαλαφατίνο, γνωστός Μανιάτης αγωνιστής από το Ήτυλο, με πολλά παιδιά, μεγάλη οικογένεια. Λίγο μετά την λήξη της Επανάστασης λοιπόν απευθύνεται στον Καποδίστρια, αυτός ο πανταχού παρών αγωνιστής και πολεμιστής, ο οποίος λέει σε μια αναφορά του 8 Μαΐου του 1829 «Δια να μη σας ενοχλώ εξοχότατε κυβερνήτα καθεκάστην, εστάθη μέχρι τούδε με μεγάλην υπομονή, ώστε έβαλον ενέχειρον το σπαθί μου και το ντουφέκι μου, δίδοντάς μου και ο κύριος Πηλιάδης 7 τάλαρα, δια να μπορέσουμε να οικονομήσουμε τα παιδιά μας, τα οποία εφέραμε εντάφθα, δηλαδή στο ναύπλιο, δια να σπουδάσουν». Πρέπει λοιπόν οι σημερινοί κυβερνώντες, οι αρχές σήμερα, να παραδειγματίζονται από τέτοια διδάγματα και τέτοιες καταστάσεις και να βοηθούν και τις πολύτεκνες οικογένειες και την παιδεία μας, η οποία πάσχει. Τώρα, όσον αφορά τη Μάνη, νομίζω ότι που είναι ένα μεγάλο θέμα η συμβολή της στην Επανάσταση του 1821, καλό είναι να κάνουμε μια μικρή αναδρομή και να δούμε πώς αυτή η περιοχή έφτασε να είναι ένα βασικό προπύργιο στις αρχές του 19ου αιώνα όσον αφορά την κήρυξη και τα γεγονότα που επακολούθησαν. Μα αν θυμάμαι, σας διακόπτω σίγουρα, ναι, κύριε Μαριόλη, αν θυμίστε κι εσείς, ο Κολοκοτρώνης έλεγε ότι ποτέ δεν κάναμε, λέει, συμβιβασμό με τους Τούρκους από τότε που υποδηλωθήκαμε. Ο βασιλέας μας ποτέ δεν έκανε, λέει, καμία συναλλαγή μαζί τους και τους προσέθεσε ότι είχαμε και 2 άπαρτα κάστρα. Ναι, βεβαίως. Το Σούλι και τη Μάνη. Ναι, να πούμε ότι μόλις 20 χρόνια περίπου από την παράδοση του δεσποτάτου του Μιστρά από τους δεσπότες Θωμά και Δημήτριο